Λοιπόν, επιστρέψαμε στον πολιτισμό, στη Βιθλεέμ από όπου ξεκινήσαμε. Κάτσε να ανοίξω το αυτοκίνητο. Όπα, έχουν τα κλειδιά. Αυτό θα ήταν το καλύτερο. Όχι, γάμισέ με τώρα γιατί... Πες μου αλήθεια. Έχουμε θέμα. Πες μου αλήθεια και τραβάει και το... Τραβάει το αρχίδι, έχουμε θέμα. Πες μου, χαθήκαν τα κλειδιά. Α. Πες μου ότι μου κάνεις πλάκα. Όχι, γιατί ο καπνός είναι εδώ. Εσύ άκουσα κάτι γκλινγκλονγκ πριν. Πριν πόση ώρα? Τώρα. Γκλινγκλον πάνω μου. Ναι. Να αυτό. Όχι, το λουρί είναι. Το λουρί του σκύλου είναι. Βάλ το χέρι σου μέσα, βαγιά. Μέσα το έχω το χέρι μου, ρε μαλάκα, δεν έχω κλειδιά. Σε κάνα βράχο. Σε κάνα εκκλησάκι. Λοιπόν, αρχίζει νέα περιπέτεια, παιδιά. Θα ξανανεβούμε από εκεί. Τώρα αυτό είναι πέρα από την πλάκα, έτσι. Πες μου ότι δεν με δουλεύεις τώρα. Δεν σε δουλεύω βέβαια, αλλά θα τρομάξουμε και τους ανθρώπους. Οκ. Φακούς έχουμε, φακούς έχουμε. Φακούς έχουμε, δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει. Το έχουμε, απλώς πεινάμε. Και πεινάς κιόλας. Πεινάω πολύ. Θα σου πω... Οκ. Θα σου πω, συνηθισμένοι είμαστε. Κάτσε, αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Όχι. Και να σου πω και ένα άλλο αστείο. Έχω να πάω βόλτα μαζί σου 1,5 χρόνο. Να σου πω και ένα άλλο αστείο. Έχω να πάω βόλτα μαζί σου 1,5 χρόνο στο βουνό. Και τυχαίνει αυτό, γράφει. Μαζί, ναι, το έχω, γράφει. Μαζί έχω και του σπιτιού μου. Μαζί ήταν και του σπιτιού μου. Δηλαδή έχω χάσει και το σπιτιού μου, όχι μόνο το αυτοκίνητο. Και γελάω μαλάκα. Παρακάλα να μην τα βρήκε κανένας άλλος και τα πήρε τώρα, γιατί... Γιατί ξέρει που μένω. Όχι, αλλά... Ρε, πως θα έχεις βάλει σε καμία τσάντα μέσα. Το τσάντα ρε μαλάκα, στη τσάντα είναι τα πρώην νερά. Τέλος πάντων. Ρε, κοιτάξου λίγο πριν ξεκινήσουμε. Απλώς το σακίδι θα το ρίξω κάτω από το αυτοκίνητο, για να μην το ξανακουβαλάω, πάρω μόνο το φακό. Και ένα νερό θα πάρουμε. Τι νερό? Δεν έχεις νερό? Πες μου δεν έχεις νερό. Ποιο νερό, αφού το έχισα. Δεν γέμισες σαν την πηγή? Από την πηγή όχι, δεν γέμισα γιατί θα ερχόμασταν εδώ. Ευτυχώς που γέμισα δηλαδή. Οκ, δεν μου λέει να καλέσουμε την πυροσβεστική, να καλέσουμε κάποιον. Ή να πάμε να σωθούμε. Δεν δουλεύεις ρε μαλάκα. Να σωθούμε μόνοι μας. Πες μου ότι έχεις τα κλειδιά. Μαλακίες μου είναι τόση ώρα. Είσαι μαλάκας. Εγώ ήμουν έτοιμος να ξανανεύω. Κι εγώ. Εδώ θα κοιμόμουν και θα πήγαινα το πρωί. Οκ, κάτσε να τα βρω. Άβε.